Χειρότερες κατηγορίες πελατών, μέρος δεύτερο. Πάμε. Αρχικά ας τοποθετηθούμε. Δεν καταλαβαίνω γιατί με βγάλετε κομπλεξικό και αντιεπαγγελματία. Επειδή οι περισσότεροι μάλλον είστε έτσι. Ή επειδή εσείς είστε κομπλεξικοί μάγκες μου. Το σκεφτήκατε αυτό, μάγκες μου? Προχωράμε στο βίντεο παρακαλώ. Αυτός που δεν μπλένεται πίσω από τα αυτή. Μόνο που το σκέφτομαι, τρελαίνομαι. Είναι δυνατόν να κατεβάζω το αυτί και να σκάει ποδαρίλα? Όταν πλένεσαι παντού, θέλω να ελπίζω ότι πλένεις και τα αυτί σου. Όταν πας στον οδοντίατρο για καθαρισμό, δεν πλένεις τα δόντια σου. Πλύνε και το αυτί σου. Θα σε λούσουμε εννοείται, αλλά κάνε και εσύ μια προετοιμασία. Μη μας αφήνεις έκπληκτους κάθε φορά. Θα δω μυζήθρα, δεν θα δω. Έχω τις δικές μου ορολογίες. Θέλω ένα skin fader Kuiper taper. Ultra high definition. High definition. Σκάει και ο άλλος, ο χωριαταρέος. Θέλω εδώ πέρα να με κάνεις πέτσα. Αρνή θα κόψουμε ρε φίλε. Αρνή θα κόψουμε ρε φίλε να πω Τι είναι αρνή είναι? Η πέτσα σ' ό,τι τρώγεται. Εδώ πέτσα δεν έχει. Εδώ λέγεται θέλω να με κάνεις με saver. Εδώ αρνή δεν τρώμε. Έλα και πες μου. Θέλω να μου κάνεις ένα μεσαίο σβήσιμο στο πλάι και από μπροστά θέλω να μου τα πάρεις μύτες. Αφού αυτά ζητάτε οι περισσότεροι τώρα, μην κοροϊδευόμαστε. Ή όταν ζητάς mallet, να ξέρεις τι είναι. Η μισή μπερδεύεται το mallet με το burst. Την έχω πατήσει κι εγώ 2-3 φορές και είχα τον άλλον να λέει δεν ήθελα αυτό. Μπορούμε μήπως να το κάνουμε ένα χαμηλοτοσβήσιμο? Burst λέγεται. Αν θέλετε να μιλάτε το εκκλέζικο, τουλάχιστον να ξέρεις σωστά και τις ορολογίες του. Προς όλες τις μαμάδες και κάποιους μπαμπάδες. Σταματήστε να επιμένετε όταν το παιδί σας κλαίει με λυγμού στην καρέκλα. Είναι γεμάτο το μαγαζί και είμαστε όλοι μάρτυρες ενός βασανιστηρίου. Ό,τι και να του δώσω. Γλυφιτζούρι θες, κινητό θες, τυχτένα θες. Τι άλλο να κάνω, να καταπιώ σπαθιά για να μην κλαίει? Γεμίζει με τρίχες, μίξες, σάλια, μίξες, τρίχες, σάλια. Όταν νιώσει έτοιμος ο μικρός, θα κουρευτεί. Αλλιώς ας του λίγη αφάνα, όλοι υπήρξαμε πιτσιρικάδες και δεν θέλαμε να κουρευτούμε. Και τώρα να! Κάθε εβδομάδα ξύρισμα. Θέλω να μιλήσω με τον Γιώργο. Έχουμε δύο ωραιότατες ρεσεψιόν. Γιατί πρέπει Sony και Ντε να μιλήσεις μαζί μου? Θα σε κάνω κάτι καλύτερο? Θες να μου πεις τα νέα σου από το τηλέφωνο? Κλείνουμε ένα ραντεβουδάκι με τη ρεσεψιόν και τα λέμε όλα από κοντά. Και αν δεν νιώθεις εντάξει με το τηλεφώνημα ή δεν έχεις μονάδες, υπάρχει και το online. Γραφή. Και κάτι τελευταίο. Αν είσαι έτσι, μην παρεξηγηθείς. Έλα να σε κάνουμε έτσι. Τα φιλιά μου, μάγκες μου.